Έχω την εντύπωση πως το PC Gaming, παρόλο που οι νέας γενιάς οικιακές κονσόλες είναι ήδη στα ράφια των καταστημάτων, γνωρίζει μια σπουδαία άνθηση τον τελευταίο καιρό και αυτό συνεπάγεται περισσότερο gaming hardware. Το σημαντικότερο gaming hardware ενός PC αναμφίβολα είναι η κάρτα γραφικών. Έτσι, το ταξίδι μας σε αυτή την κατηγορία προϊόντων συνεχίζεται. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε Unboxholics και αυτές είναι η Radeon R9 290 και Radeon R9 290X και συγκεκριμένα οι Tri-X εκδόσεις της Sapphire που πρακτικά αποτελούν τις πλέον high-end προτάσεις από το στρατόπεδο της AMD. Λίγες εβδομάδες πριν παρουσιάσαμε τη reference έκδοση της 290, οπότε αν θέλετε ρίξτε μια ματιά στην περιγραφή του βίντεο. Εδώ όμως έχουμε να κάνουμε με κάτι αρκετά πιο ενδιαφέρον και επειδή έχω πολλά να σας δείξω και να σας πω, περνάω αμέσως στο τυπικό unboxing. Λόγω του γεγονότος ότι οι συσκευασίες είναι παρόμοιες, θα ξεπακετάρω μία από τις δύο κάρτες. Μέσα στο κουτί λοιπόν και κάτω από τις κάρτες υπάρχει ένα κουτί με τα παρελκόμενα. Εντάχει, εδώ μέσα υπάρχουν διαφημιστικά φυλάδια, σημειώσεις, ένα CD με τους οδηγούς εγκατάστασης, ένα μεταλλικής φύσης αυτοκόλλητο με το λογότυπο της Sapphire, ένα high speed HDMI μήκους 1,8 μέτρων, ένα τετράπινο σε εξάπινο καλώδιο ρεύματος και ένα καλώδιο ρεύματος που μετατρέπει 2 Molex σε 8 pins. Τώρα, όσον αφορά τις κάρτες, αποφάσισα πως εφόσον εμφανισιακά δεν διαφέρουν ούτε στο ελάχιστο, δεν έχει νόημα να σας τις δείξω μία-μία. Οπότε, για να μην ροκανίσω άσκοπα το χρόνο σας, θα περιηγηθώ στο εξωτερικό της μίας, αλλά είναι σαν να είδατε και τις δύο. Καταρχάς, η πρώτη εικόνα που παίρνει κάποιος από τις Tri-X εκδόσεις των 290 και 290X είναι πως πρόκειται για πραγματικά κάρτες γίγαντες. Καταλαμβάνουν 2,2 slots στο motherboard, έχουν 305 χιλιοστά στο μήκος, 113 χιλιοστά στο πλάτος, 38 χιλιοστά στο ύψος, ενώ ζυγίζουν και οι δύο 1022 γραμμάρια. Το τεράστιο μέγεθός τους οφείλεται στο πλούσιο σύστημα ψήξης της Sapphire, το Tri-X, το οποίο αποτελείται από 3 ανεμιστήρες που αποβάλλουν το θερμό αέρα πολύ πιο αποτελεσματικά από τις περιπτώσεις 2 ανεμιστήρων. Το τίμημα, βέβαια, στην προκειμένη περίπτωση είναι ότι από την πλευρά του θορύβου οι κάρτες στο 100% load θα ακουστούν λιγάκι παραπάνω από το συνηθισμένο, όχι όμως ότι θα αγγίξουν μη ανεκτά επίπεδα. Στο πάνω μέρος βρίσκονται τις υποδοχές του ρεύματος και του διακόπτη του αυτόματου overclocking. Οι κάρτες αναμενόμενα επικοινωνούν με τη motherboard και κατ' επέκταση με το σύστημα μέσω PCI Express 3 διάβλου. Από συνδεσμολογία έχουμε μια HDMI θύρα με υποστήριξη 3D, μια θύρα DisplayPort 1,2 και 2 Dual-Link DVI-D. Αξίζει να σημειωθεί πως υποστηρίζονται μέχρι 4 οθόνες, ενώ υπάρχει δυνατότητα ταυτόχρονης χρήσης 3 οθονών χωρίς την αξιοποίηση του DisplayPort. Μπορεί εξωτερικά να μην εμφανίζουν διαφορές, οι καρδιές των δύο καρτών χτυπούν λιγάκι διαφορετικά. Και στις δύο περιπτώσεις έχουμε 4GB GDDR5 βίντεο μνήμης με memory bus των 512 bit, χρονισμό στα 5,2 GHz και bandwidth τα 332,8 GB το δευτερόλεπτο. Επίσης, τόσο η 290 όσο και η 290X είναι βασισμένες στο ίδιο Hawaii chip κατασκευασμένο στα 28 νανόμετρα, που όμως στη 290 έχει 2560 shaders ή stream processors αν προτιμάτε, ενώ η 290X έρχεται με 2816 stream processors. Τα ρολόγια των πυρήνων με το boost φτάνουν τα 1000 MHz για τη 290 και τα 1040 MHz για τη 290X, την ώρα που το ρολόι της μνήμης βρίσκεται χρονισμένο και στις δύο κάρτες στα 1300 MHz. Από την πλευρά της κατανάλωσης τώρα, η D290 ζητάει maximum περίπου 330 W από το τροφοδοτικό, ενώ η 290X ως πιο πεινασμένη ζητάει 20 W παραπάνω. Ως ναυαρχίδες της AMD, οι κάρτες υποστηρίζουν τα πρωτόκολλα DirectX 11,2 και OpenGL 4,3, καθώς και όλες τις νέες τεχνολογίες εταιρείας όπως το Mantle, το True Audio κτλ. Το μεγάλο πλεονέκτημα των Tri-X εκδόσεων της Sapphire εντοπίζεται στις θερμοκρασίες λειτουργίας. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση που και οι δύο κάρτες κινήθηκαν σε εξαιρετικά επίπεδα, με τη 290 να φτάνει maximum σε gaming συνθήκες στους 72 βαθμούς Κελσίου και τη 290X στις ίδιες συνθήκες να μην ξεπερνάει τους 74 βαθμούς Κελσίου. Ρίχνοντας μια ματιά σε reviews εκδόσεων άλλων εταιριών, πάντα για τα ίδια chip, διαπίστωσα πως οι εκδόσεις της Sapphire έχουν την καλύτερη θερμική συμπεριφορά της αγοράς, πράγμα που τους δίνει αρκετά περισσότερα περιθώρια για overclocking. Αρκετά όμως με τα νούμερα, σας αφήνω να παρακολουθήσετε τις καρτέλες των δοκιμών. Αναμφίβολα πρόκειται για δύο από τις γρηγορότερες κάρτες της αγοράς που είναι ικανές να τρέξουν οποιοδήποτε PC game σε max settings χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Επιπροσθέτως, πρέπει να πω πως ακόμη μια φορά η Sapphire έκανε φοβερή δουλειά στις Tri-X εκδόσεις των GPU της AMD και κατά πάσα πιθανότητα μιλάμε για τις καλύτερες εκδόσεις από κατασκευαστή. Η Sapphire Radeon R9 290 Tri-X και Sapphire Radeon R9 290X Tri-X κυκλοφορούν ήδη στην ελληνική αγορά σε τιμές που ξεκινούν από τα 440 και 570 ευρώ αντίστοιχα. Και επειδή βλέπω ότι υπάρχει μια άριστη επικοινωνία μεταξύ μας, σε αυτό το
βίντεο, εκτός φυσικά από το σχολιασμό σας για τα προϊόντα που σας έδειξα, θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν και τι gaming PC διαθέτετε. Αυτά από εμένα, να περνάτε καλά και να παίζετε όμορφα παιχνίδια. Τα λέμε σύντομα.